Καλά είμαστε. Όμως στην ελληνική λύση είμαστε καλά δηλαδή. Γιατί έξω δεν είμαστε καλά. Λοιπόν, για να περάσουν και οι αργοπορούμενοι, να ξεκινήσουμε την εκδήλωση. Φίλες και φίλοι, ξεκινώντας να σας ευχαριστήσω όλους, γιατί όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την εκδήλωση, μου έλεγαν ότι την προηγούμενη εβδομάδα είχε έρθει η κυρία Γεννηματάκη και ήταν 30-40 νοματέοι σε ένα μικρό δωματιάκι. Και μου λέγανε ότι είναι υψηλού ρίσκου η επιλογή να κάνουμε σε μια μεγάλη αίθουσα 400 περίπου ανθρώπων καθήμενων την εκδήλωση. Βλέποντάς σας όμως, μέσα από το μυαλό μου γεννάται το εξής, ως ρίση. Από εδώ, από το Κιλκής, ξεκινάει η ελπίς του έθνους. Ξεκινάει η ελπίδα για μια καλύτερη Ελλάδα. Και το λέω αυτό γιατί έτσι όπως τα βάλατε θα πέσουν και θα γίνουν όλοι. Πάρτε τα παιδιά. Λοιπόν, να ξεκινήσω, γιατί πριν από περίπου ένα ημίρο, πριν από 5-6 ώρες βρισκόμουν στο Πολύκαστρο και εκεί κατέθεσα μερικές σκέψεις της ελληνικής λύσης. Να ξεκινήσω από το γεγονός για ποιο λόγο έγινε η ελληνική λύση. Και θέλω να αντιληφθείτε, εσείς οι κιλκισιώτες, ότι δεν έγινε ξαφνικά επειδή κάποιοι μαζεύτηκαν να κάνουν ένα ακόμα κόμμα. Να σκεφτείτε ότι είμαστε το μοναδικό κόμμα το οποίο πριν γίνει έφτιαξε αυτό το πρόγραμμα. Δηλαδή, κάθισαν άνθρωποι πριν κάνουν κόμμα και δούλεψαν 10 ολόκληρους μήνες για να δημιουργήσουμε αυτό εδώ που βλέπετε εδώ. Και προκαλώ και προσκαλώ τον οποιονδήποτε να δει τα υπόλοιπα προγράμματα εντός εισαγωγικών των κομμάτων για να δείτε τελικά αν έχουν πρόγραμμα. Αυτό εδώ που βλέπετε που είναι κόπος προσπάθεια σημαίνει ότι εμείς δουλεύουμε. Δεν δουλεύουμε τους Έλληνες, δουλεύουμε για τους Έλληνες. Αυτή είναι η διαφορά. Είναι έτοιμο κυβερνητικό πρόγραμμα. Έτοιμο. Φίλες και φίλοι, ο κόσμος αλλάζει. Ο κόσμος μεταμορφώνεται και αποδείχθηκε με την εκλογή του Τραμπ. Ήμουν ο μόνος που πριν από 1,5 χρόνο ιδιαίτερα φορτικά και πιεστικά έλεγα ότι η Ελλάδα και πιστεύω ότι η Ελλάδα μπορεί να αλλάξει προσανατολισμό. Να κοιτάξει βορειοανατολικά. Το έλεγα από το 2007 αυτό στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, όταν οι τότε, αν θέλετε, αρχηγοί του κόμματος στο οποίο συνεργαζόμουν, αντιγράφοντας αυτά που έλεγα εγώ πολλές φορές τρευλά γιατί δεν τα διάβαζαν ποτέ τους, έλεγαν περίπου τα ίδια. Δηλαδή, ότι η Ελλάδα πρέπει να κοιτάξει βορειοανατολικά. Σήμερα αισθάνομαι περισσότερο δικαιωμένος παρά ποτέ. Διότι με την εκλογή του Τραμπ, ακόμη και η Αμερική σύρεται πίσω από τη Ρωσία, άρα δικαιωθήκαμε εμείς που λέμε Ελλάδα-Ρωσία συμμαχία. Είναι η δικαίωση της ελληνικής λύσης. Είναι ο μονόδρομος στην επιλογή αυτή. Και θα σας αναλύσω, ξέρετε, για ποιο λόγο πιστεύω ότι είναι μονόδρομος. Γιατί άλλο να το λες, και άλλο να μπορείς να το τεκμηριώσεις αυτό που λες. Αυτή είναι η διαφορά της ελληνικής λύσης. Ότι επιχειρούμε να ορθοτομούμε δια της επιχειρηματολογίας. Φίλες και φίλοι, όλοι θέλουν να ανήκουν κάπου. Ο φίλος μου Άδωνης πρώην ομογάλακτος στις ιδέες, έτσι, όχι στις πράξεις, γιατί οι ίδιες ιδέες είχαμε κάποτε. Στην πράξη κολλούσε ο Άδωνης. Διότι η πράξη, ξέρετε, πολλές φορές ανταμείβεται με καρέκλα. Και η καρέκλα, αν είσαι καρεκλοθύρας, είναι το καλύτερο κίνητρο για να αλλάξεις την ιδέα σου. Να την μεταλλάξεις. Έλεγα λοιπόν ότι είναι προσκολλημένοι στο δυτικό άρμα. Εγώ δεν τους αποκαλώ δυτικόφιλους. Όχι. Για μένα αυτοί οι άνθρωποι είναι δυτικόδουλοι. Άλλο να είσαι δυτικόδουλος με τη στενή έννοια και άλλο να είσαι δυτικόδουλος. Μιλάνε για Ευρώπη. Ποια Ευρώπη, φίλες και φίλοι? Θα δώσω απλά παραδείγματα. Έχουμε η ίδια φορολόγηση εμείς με τους Γερμανούς. Ποια Ευρώπη, φίλες και φίλοι? Παίρνουμε τους ίδιους μισθούς με τους Γερμανούς. Ποια Ευρώπη, φίλες και φίλοι? Έχουμε τις ίδιες δομές και παροχές με τους Γερμανούς, Γάλλους? Όχι. Και το χειρότερο, η Γερμανία είναι ο δυνάστης μας. Είναι αυτό που λέω εγώ, ο δυνάστης που καταδυναστεύει και καταλυστεύει τα άλλα υπόλοιπα ευρωπαϊκά κράτη. Ένα παράδειγμα θα σας δώσω, για να το καταλάβετε, για να είμαστε συνεπείς με ό,τι λέμε. Όλοι γνωρίζετε τα Lidl. Τα γνωρίζετε τα καταστήματα. Τα καταστήματα αυτά, φίλες και φίλοι, και εγώ δεν ντρέπομαι ούτε φοβάμαι να το πω,
έχουν γεννηθεί μέσα από το αίμα των ευρωπαϊκών λαών. Όπως το ακούτε. Το αίμα. Ο ιδιοκτήτης τους δεν πληρώνει εφορία σε καμία χώρα που πηγαίνει. Γιατί έχουν κάνει consortium και συμφωνίες διακρατικές για να μπορούν να πληρώνουν λιγότερο φόρο. Κάνουν όμως και το εξής. Θα δώσω ένα παράδειγμα και ψάξτε το. Έτσι ήρθαν και στην Ελλάδα. Πώς πήγαν στη Ρουμανία πρόσφατα. Πήραν δάνειο 65 εκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων για ανάπτυξη, ακούστε λίγο, της Ρουμανίας. Πήραν δηλαδή δάνειο από την Ευρώπη για να πάνε να κάνουν 12 καταστήματα στη Ρουμανία, έτοιμα λεφτά, ζεστά λεφτά, με επιτόκιο 0,3%. Δηλαδή τους δίνουν τα χρήματα για να κάνουν τα καταστήματα αυτά. Η εταιρεία, ακούστε πώς δουλεύει. Δουλεύει για 2 ολόκληρα χρόνια με χασούρα. Δηλαδή, σε όποια χώρα πηγαίνει αυτή η γερμανική εταιρεία, ξέρει ότι για 2 χρόνια θα κάνει λεφτά. Λεφτά τα οποία θα τα δίνουν οι μητρικές εταιρείες, η κεντρική εταιρεία, για έναν μόνο λόγο. Για να κλείσουν όλους τους υπόλοιπους ανταγωνιστές σε χώρους. Και δουλεύουν με χαμηλό κόστος προϊόντων και πηγαίνουμε όλοι εμείς, βλέπετε βάζω και εμένα μέσα, να αγοράσουμε το τυρί, το σαλάμι, τα απορριπαντικά, γιατί είναι φτηνότερα. Δουλεύουν με όχι μειωμένο, με χασούρα. 2 χρόνια. Στα 2 χρόνια αυτά, φίλες και φίλοι, κλείνει ο μικρός Πατοπόλης, κλείνει το σούπερ μάρκετ, κλείνει η άλλη αλυσίδα και μένουν μονοπωλιακά αυτοί. Αυτοί οι Γερμανοί, οι οποίοι συμπεριφέρονται ακόμη και σήμερα ως νεοναζί, οι οποίοι δολοφονούν οικονομικά τις ευρωπαϊκές χώρες. Με τέτοια Ευρώπη δεν είμαι εγώ. Εγώ είμαι με την Ευρώπη των λαών και των εθνών. Με την Ευρώπη να οδηγήσει από τη Σιβηρία και τελειώνει στη Λισαβόνα. Θέλω να είμαστε ξεκάθαροι στη σχέση μας. Αυτό το λέω γιατί δεν είμαστε εναντίον της Ευρώπης. Είμαστε εναντίον αυτής της Ευρώπης και αυτού του ευρώ. Το ευρώ που έχουμε στις τσέπες μας, όσοι το έχετε βέβαια, γιατί πλέον δεν το έχουμε, είναι είδος προς εξαφάνιση το ευρώ, δεν έχει καμία αξία για την ελληνική οικονομία. Δεν έχει καμία αξία για την ελληνική οικονομία. Είναι ένα βαρύ σκληρό νόμισμα το οποίο δεν ανταποκρίνεται στην παραγωγική μας διαδικασία. Μας κάνει μη ανταγωνιστικούς. Διότι εμείς αυτό που παράγουμε είναι συγκεκριμένα προϊόντα. Δεν παράγουμε αυτοκίνητα για να μας συμφέρει να είναι σκληρό νόμισμα και να βγάζουμε χρήματα. Το πολύ να παράγουμε μοσχάρια στη Βουλή. Γιατί ούτε μοσχάρια έχει η Ελλάδα πλέον. Κάνει εισαγωγή από τη Γαλλία. Ξεκινώ από τα οικονομικά. Για ένα και μόνο λόγο. Γιατί θέλω να καταλάβετε ποια είναι η πρότασή μας. Γιατί επιμένει η ελληνική λύση σε αυτό που λέω εγώ, αυτάρκεια και επάρκεια αγαθών. Φίλες και φίλοι, ένας οικονομικός προϋπολογισμός, μικρέ πώς σε λένε εσένα? Μικρέ, Θεόφιλε. Θεόφιλο σε λένε. Πώς σε λένε? Δεν σε ακούτε πίσω, πώς σε λένε? Θεόφιλε. Αυτός είναι Έλληνας, ο Θεόφιλος είναι Έλληνας, φωνάζει και το φωνάζει δυνατά. Για να μπορεί λοιπόν σε μια οικογένεια ο πατέρας του Θεόφιλου, πατέρας φαντάζομαι ότι είστε, μην κάνουμε και λάθος. Ποιος ο νομός, ο θείος και ποιος είναι? Ο θείος είναι. Για να μπορεί λοιπόν ο πατέρας του Θεόφιλου να ταΐζει τον Θεόφιλο και τον κάθε Θεόφιλο μικρό ή μεγάλο στην οικογένειά του, πρέπει να έχει εισοδήματα. Πρώτον. Το κυριότερο όμως, δεν πρέπει να παράγει. Η Ελλάδα δεν μπορεί να ταΐσει τον Θεόφιλο και τον κάθε Θεόφιλο σε μικρή ηλικία, ξέρετε, γιατί δεν παράγουν. Και εγώ δεν μιλώ για βιομηχανία βαριά, την οποία θλίβομαι που ήρθα από το Μελισσοχώρι μέχρι το Κιλκής, που κάποτε ανθούσαν οι βιομηχανίες και όλα είναι εγκαταλειμμένα κτίρια τώρα. Ή κάνω λάθος? Αν κάνω λάθος, διορθώστε με, γιατί το Κιλκής το ξέρω καλά. Σε πιάνει θλίψη. Το Σταυροχώρι, όχι το Μελισσοχώρι. Από το Μελισσοχώρι ήρθα, λέω, από εκεί ήρθα, Σταυροχώρι, να με σταυρώσεις αμέσως εσύ. Εγώ είπα ότι από εκεί ήρθα στη διαδρομή. Λέω λοιπόν το εξής, ότι σε γεννάει θλίψη αυτή η εικόνα. Γιατί το λέω αυτό? Διότι φίλες και φίλοι, αν δεν μπορείς να ταΐσεις τα παιδιά σου, δεν μπορείς να έχεις οικονομία και προπολογισμό οικογενειακό. Τι λέει η ελληνική λύση? Θα στηρίξω τον αγρότη, τον κτηνοτρόφο, θα στηρίξω την πρωτογενή παραγωγή, ώστε πρωτογενώς να έχω αυτάρκεια και επάρκεια, αν θέλω κάποια στιγμή να σπάσω τις αλυσίδες αυτού που λέγεται δανεισμού. Αν δεν το κάνουμε αυτό, θα είμαστε μια ζωή όμοιροι. Είπαμε ρε παιδί μου, άνθρωποι είναι ζεστή στο Κιλκής, αλλά κάνει αφόρητη ζέστη. Χαμηλώστε το λίγο και με Φετζίδη.
Γιατί εδώ οι Πυρήνες, ο Κεμετετζίδης, ο Γεωργιάδης και ο Τζαφιλογιάννης, ένα χειροκρότημα σε όλους της ελληνικής λύσης, κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά και τους αξίζουν επένων και συγχαρητηρίων. Ο Τσαντιλογιάννης είναι Τσαντίλας κανονικός, να ξέρετε. Είναι νευρικός. Θα πω για να το καταλάβετε. Αν δεν παράγεις πλούτο, το μόνο που παράγεις είναι χρέος. Καταλάβετε το. Και πλούτος είναι η αγροτική οικονομία. Είναι η πρωτογενής παραγωγή. Δεν μπορεί η Ελλάδα που είχε αυτάρκεια μέχρι τη δεκαετία του 80 σε κρέας, ακούγεται πολύ πεζό, ξέρετε, αλλά είναι αλήθεια, να κάνει εισαγωγές κατά 80% του μοσχαριού του κρέατος. Αυτό σημαίνει ότι αν αύριο το πρωί σταματήσει η Γαλλία να μας στέλνει κρέας γιατί κάτι συνέβη, δεν θα ξαναφάτε κρέας στις ζωές και τα επόμενα 10 χρόνια. Δεν υπάρχει κρέας. Το ίδιο και με το χοιρινό κάνουμε εισαγωγές. Το ίδιο και με το γάλα κάνουμε εισαγωγές. Καλά, το γάλα είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία και θα σας πω γιατί το λέω αυτό. Τι βρώμικα παιδιά παίζονται. Εάν κυβερνούσαμε σήμερα εμείς στην Ελλάδα, θα είχαμε κλείσει τα σύνορα με τη Βουλγαρία, φίλες και φίλοι. Ως προς τι? Θα ελέγχαμε την ποιότητα του γάλακτος. Δεν λέω το αν έρχεται το γάλα. Την ποιότητα. Μας στέλνουν από εκεί σκόνη γάλακτος λευκή, την πουλάνε για γάλα κανονικό και πεθαίνει ο κτηνοτρόφος στην πείνα γιατί του πίνουν το αίμα με το μπουρί. Η ελληνική λύση θα τα σταματήσει όλα αυτά. Θα δώσει επιτέλους λύση και ζωντάνια στον Έλληνα κτηνοτρόφο και στον Έλληνα αγρότη. Πόσοι είσαι αγρότες εδώ μέσα? Όλοι. Όλοι δεν είναι. Αλλά το 80% μπορεί να είναι. Θα πω τούτο. Ο αγρότης στο στρέμμα κερδίζει περίπου 100 ευρώ. Με το ζόρι. Με το ζόρι είπα, μην μου κάνεις εμένα, σε βλέπω. Με το ζόρι. Και είναι και ευχαριστημένος. Άλλο λέω. Και είναι και ευχαριστημένος λέω. Κάθισαν λοιπόν τα παιδιά, νέα παιδιά. Ακούστε παιδιά, για να καταλάβετε ότι δουλέψαν. Το λέω με πόνο ψυχής γιατί. Τι να μου πει εμένα ο Μητσοτάκης ρε παιδιά που δεν έχει δουλέψει ούτε μια μέρα. Τι να μου πει εμένα ο Τσίπρας που δεν έχει βγάλει ένα μεροκάματο στη ζωή του. Και δεν αναφέρομαι στο ότι βγάζουν μεροκάματο. Αναφέρομαι στη σχέση που έχει του ότι κοπιάζει για να βγάλει τα λεφτά. Το σημαντικό είναι να μπούμε στη λογική ότι τα αγαθά κόπησκτώνται. Διότι εμείς δεν λέμε θα ασκαρίσουμε οικόπεδα, θα φέρουμε θάλασσο γλυκής. Εμείς δεν λέμε σαν τον άλλο ψώρα, πώς το λέει Σόρα, πώς τον περίεργο τύπο που χαρίζει μαντήλι να κλάψει, δεν έχει καφέ, δεν έχει να πιει. Πριν από μερικούς μήνες τον είδα στο Ιντερκοντινέντα, λέει πίνε καφέ και τον κέρασε εγώ. 600 δις για αυτός. Ναι, δεις να δείτε. Δεις. Ρέει από πίσω το χρήμα. Που μου θυμίζει ταβερνιάρης, δεν έχω να ταβερνιάρης, κακό να κοροϊδεύει στον Έλληνα. Δεν λέμε λοιπόν θα ασκαρίσουμε τίποτα. Η διαφορά της ελληνικής λύσης είναι η εξής. Εμείς λέμε η Ελλάδα ό,τι κατά το παρελθόν έκανε θα ξανακάνει τώρα. Με δουλειά, δουλειά, δουλειά για τα Ελληνόπουλα, τα 20χρονα, τα 18χρονα, τα 20χρονα μπορεί η Ελλάδα να φτάσει ψηλά. Με δουλειά, με εργασία, με πόλεμο. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ λοιπόν 15 νέα παιδιά γεωπόνοι κάθισαν και έκαναν ένα πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης. Ακούστε, δεν το κάνανε γιατροί. Για να θυμηθώ κάποιους υπουργούς ανάπτυξης που είχαν τη γεωργία, οι οποίοι ήταν γιατροί, για να κατρέψουν τη γη. Δεν ξέρω τι σημαίνει σιτάρι και κρυθάρι, ο χειρουργός θα γίνει υπουργός γεωργίας. Η άποψή μας είναι συγκεκριμένη, παρακαλώ κυρία. Και τσιφλικάδες είχαμε υπουργούς. Ναι, και τσιφλικάδες, ναι. Αυτοί, ναι. Όχι μόνο τσιφλικάδες, είχαμε γιατρούς, χειρουργούς, είχαμε δικηγόρους, κάναμε δικαστήρια στη γη, να ξεχωρίζουν τη γη. Ακούστε λίγο. Η γη χρειάζεται αυτό που πονάει για αυτήν, που μοχθεί για αυτήν. Θέλει τον γεωργό της. Εμείς δεν είχαμε λοιπόν τους γεωπόνους. Όχι αυτό που πουλάει λιπάσματα. Γιατί κατήντησαν τον γεωπόνο να έχει ένα γραφείο και να πουλάει λιπάσματα στον γεωργό. Όχι. Ο γεωπόνος είναι στο χωράφι. Ο γεωπόνος θα είναι δίπλα στον αγρότη. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Βρήκαμε 22 περίπου με 25 ποιοτικές καλλιέργειες. Κάναμε αυτό που λέμε το business plan. Σας το λέω να το καταλάβετε. Δηλαδή είδαμε για κάθε καλλιέργεια αναστρέμα τι μπορεί να κερδίσει ο αγρότης. Στις 20 αυτές καλλιέργειες με 25, μερικές δεν μπορούν να ευδοκιμήσουν στη Μακεδονία, οι 3-4, αλλά οι υπόλοιπες μπορούν. Οι 3-4 αυτοί πηγαίνουν στην Κρήτη. Μπορεί να κερδίσει ο αγρότης από 1.000 ευρώ αναστρέμα μέχρι 2.500 ευρώ αναστρέμα, αφαιρωμένων των εξόδων της εφορίας.
εσύ κάτσε και μην κερδίζεις τίποτα. Το λέω σε σένα, μου κάνεις έτσι. Ψήφισε, τους ψήφισες, κάνεις. Καταλάβατε ποια είναι η διαφορά μας? Ότι είμαστε έτοιμοι, πανέτοιμοι να δημιουργήσουμε τον κεντρικό αγροτικό σχεδιασμό για να ξεκινήσουμε το μοναδικό κόμμα από την περιφέρεια, από τη Μακεδονία μας προς την Αθήνα, να τους διδάξουμε τι σημαίνει δουλειά. Οι άνθρωποι είναι τεμπέληδες, είναι άεργοι, είναι άνεργοι, δεν έχουν δουλέψει και το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι τα 6.000. Πάμε στην κτηνοτροφία. Η κτηνοτροφία δεν είναι απλά αρμέγω την Αγελάδα και ταΐζω την υπόλοιπη Ελλάδα. Όχι. Μπορείς, θα δώσω ένα παράδειγμα, δεν ξέρω πόσοι γνωρίζετε από την Ήπειρο. Υπάρχει μία ράτσα εργοπροβάτων στην Ήπειρο, της οποίας το γάλα έχει μέσα βιταμίνη C. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχει δοκιμήσει στην περιοχή ένα μπότανο συγκεκριμένο που έχει ισχυρή βιταμίνη C. Δεν το ξέρετε. Ξέρετε πόσο το παίρνουν το λίτρο το γάλα αυτό οι Γάλλοι? Το αγοράζουν μαζικά. Το λίτρο 3,5 ευρώ. Δεν είναι διαφορά. Να τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Αυτό σημαίνει εναλλακτική ποιοτική καλλιέργεια, όχι μόνο σε επίπεδο αγροτικής οικονομίας, αλλά και σε επίπεδο κτηνοτροφίας. Αυτά τα γράφουμε όλα εδώ μέσα με ονόματα, ξέρετε. Δεν λέμε θα καλλιεργήσετε, ξέρω εγώ, κάναβι. Δεν θα καλλιεργήσετε οτιδήποτε. Λέω θα καλλιεργήσετε αυτό και εγώ, αυτοί οι άνθρωποι που φτιάξουν το πρόγραμμα. Και το κάναμε έτσι για να αντιληφθείτε εσείς που είστε εδώ, ότι με τους τύπους που κυβερνάνε την Ελλάδα, λύση και προοπτική δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ειλικρινά το λέω αυτό. Δεν υπάρχει. Και το λέει ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει προσωπικά. Λοιπόν και με τη Τζίδη, αν να μας κάνει να κάνουμε σάουζαν σήμερα και να βγούμε έξω και οι 450 που είναι εδώ μέσα να αρρωστήσουν και να μας βρίζουν την επόμενη μέρα, κλείστε το κλιματιστικό. Θα αρρωστήσουν οι άνθρωποι. Και εδώ έχουμε 300 νέους έτσι σπαρτιάτες, οι οποίοι θα κάνουν το μεγάλο όχι πράξη και θα πούν το μωρό λαβέ. Μην μου ξαρρωστήσει τη μάχη. Πάμε λοιπόν στα ουσιώδη. Πέρα από τα οικονομοτεχνικά που έχουμε δουλέψει νύχτα μέρα για να τα δημιουργήσουμε. Πάμε σε αυτό που λέω εγώ, τη μετάλλαξη, μεταστροφή, ανατόπιση του προσανατολισμού μας. Πολλοί με ρωτούν, άμα ρεβελό που λέμε τον Πούτιν και με τον Πούτιν και με τον Πούτιν και με τον Πούτιν. Ακούστε φίλες και φίλοι, προσωπικά το έχω πει 1000 φορές. Δεν με ενδιαφέρει κανένας Πούτιν εμένα. Κανένας. Κοιτάω μέσα μου βαθιά τι θα μπορούσε να με ενώσει με τη Γερμανία. Εμένα με τη Γερμανία με ενώνουν βασικά πράγματα. Πρώτον, ότι μου χρωστάνε δισεκατομμύρια ευρώ. Δεν θα με τα δώσουν ποτέ. Με ενώνει με τη Γερμανία η σφαγή των ποντίων μικασιατών με σχέδιο γερμανικό στις αρχές του 20ου αιώνα. Έσπασαν τις πατούλες μας με δική τους εντολή οι Τούρκοι τις Δημοκράτες. Με ενώνει. Τι με ενώνει? Που δεν ήθελαν η Μακεδονία και η Θράκη να ενωθεί με την υπόλοιπη Ελλάδα, η Γερμανία. Γιατί ήταν με τους Τούρκους μια ζωή. Τι με ενώνει? Με ενώνει φίλες και φίλοι το γεγονός ότι στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο μας ρήμαξαν, μας ισοπαίδωσαν, πήραν δάνεια, πήραν λίρες, έφαγαν και την τράπεζα της Ανατολής στις αρχές του 20ου αιώνα τα δισεκατομμύρια και δεν μας επέστρεψαν πίσω. Τι μας επέστρεψαν? Αχαριστία, αγνωμοσύνη. Τι με ενώνει με τους Γάλλους, Άγγλους κτλ. Ακούστε, έχουμε και μικρά παιδιά. Εμένα προσωπικά ως Έλληνα, που πιστεύω αν θέλετε στο Θεό γιατί είμαι Ορθόδοξος, δεν ξέρω αν διαφωνεί κάποιος εδώ μέσα. Ο καθής έχει δικαίωμα να πιστεύει που θέλει. Αλλά εγώ θα μου επιτρέψετε να λέω ότι για μένα η Ορθοδοξία είναι ο απαραίτητος συμβολισμός του ελληνισμού για να μπορεί να πορευτεί προς τα μπροστά. Και όταν λέω Ορθοδοξία δεν αναφέρομαι στο ράσο του παπά της ενορίας σας. Αυτή είναι πάλι η περισσότερη. Μην τα μπερδεύετε. Εγώ μιλώ για τον ασκητή, μιλώ για τον απλό, έτσι, μοναχό, τον άνθρωπο που ασκητεύει και διακονεύει στην Ορθοδοξία. Αυτή για μένα είναι Ορθόδοξη. Οι άλλοι είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Δημόσιοι υπάλληλοι. Όχι όλοι, αλλά οι περισσότεροι. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να είμαι Ορθόδοξος και να πιστεύω σε ένα βασικό δόγμα. Γεωπολιτισμικά κοιτάω τι με ενώνει με άλλες χώρες. Αν κανείς από εδώ αρέσκεται στο γεγονός ότι υπάρχει κόμμα παιδεραστών στην Ολλανδία, δικό του θέμα. Αν κανείς αρέσκεται
στο ότι υπάρχει και κόμμα ομοφυλοφίλων σας πάρκανα στην Ολλανδία και στη Γερμανία, δικό του θέμα. Δεν θα πω για το κόμμα κτηνοβατών, δικό σας θέμα. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ αυτά τα έχω απέναντί μου. Και μάλιστα εδώ μέσα, θα σας πω κάτι γιατί βλέπω παιδάκια, λέμε ένα πράγμα που δεν τολμά κανένα κόμμα να πει. Όταν συλλαμβάνω παιδεραστή, θα τον ευνουχίσω χημικά. Όπως κάνει η Ρωσία, ο πρόεδρος Πούτιν και άλλες χώρες. Δεν θα παίζει με το παιδί μου, με το εγγόνι μου, με το ανήψι μου, κανένας ανώμενος. Και είναι γραμμένο, ξέρετε, το λέμε στα λόγια, καταγεγραμμένο. Και επειδή κάποιοι θα μου πούν, και ποια είναι η πρότασή σου. Εμείς δεν διακατεχόμεθα από μια ρωσολαγνία στήρα. Λέμε, στο φορολογικό σύστημα αντιγράφουμε το αμερικανικό μοντέλο φορολόγησης. Ποιο είναι αυτό? Όλα θα περνάνε στην εφορία. Όλα. Ό,τι παίρνετε μέσα στην εφορία και ό,τι περισσεύει φορολογείται. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο. Και φορολογείται με 7%. Με 7%. Έκαναν έρευνες οι οικονομολόγοι του κόμματος και είπαν ότι θα έχουμε περισσότερα έσοδα από ό,τι έχουμε με 30 και 25% φορολόγηση. Γιατί? Γιατί αν κόβεις απόδειξη, αγαπητέ μου φίλε, και υποχρεώνεις να κόβει απόδειξη, με 7% στο τέλος φορολόγησης, αφού αφαιρέσω έσοδα και έξοδα, μόνο το ΦΠΑ που παίρνεις είναι 20% τουλάχιστον. Το παίρνεις. Και με 14% ΦΠΑ πάλι έχεις ίδιο ποσό φορολογήσεις στο κρατικό σου κορβανά. Τόσο απλά. Γιατί ανεβάζουν το ΦΠΑ, θα σου το πω εγώ για να το καταλάβετε. Γιατί είναι ανίκανοι να οργανώσουν τα απλά. Γιατί ο άνθρωπος που λέγεται Τσίπρας δεν είχε ποτέ στη ζωή του μια εταιρεία, έναν μηχανισμό, υπαλλήλους να δει ένσημα ή κατέβε, ΔΕΗ, ρεύματα, δει και όλα έτοιμα. Και η ομάδα των παιδιών που έδειξε το πρόγραμμα πάλεψε για να γίνει το πρόγραμμα. Και θα σας πω κάτι απλό. Έκλεισε ευτυχώς γιατί μας έβλεπα να φεύγουμε μετά το Σάββατο να πηγαίνουμε για τζακούζι όλοι μας. Λοιπόν, και για να μην λέμε τζακούζι, θα πω το εξής. Θερμά λουτρά. Οι αρχαίοι Μακεδόνες τα ανακάλυψαν πρώτα, οι πρόγονοί μας. Τα θερμά λουτρά τα πήραν οι Ρωμαίοι αργότερα. Βέβαια και στις Μικίνες υπάρχουν θερμά λουτρά. Είδες, κάνουμε και ιστορική αναδρομή στα έτσι ιστορία, γι' αυτό λέω που λες έτσι είναι. Λοιπόν, για να καταλαβαίνόμαστε. Για ποιο λόγο λοιπόν λέω ότι δεν με ενώνει με αυτούς τίποτα? Γιατί σαφώς δεν με ενώνει. Έψαξα να βρω, προσπάθησα να βρω τι με ενώνει. Δεν υπάρχει κάτι που να με ενώνει. Ανταυτού βρήκα τι με ενώνει με αυτόν τον γίγαντα που λέγεται Βλαντιμίρ Πούτιν και Ρωσία. Και μας ενώνει η Ορθοδοξία. Για μας το δικό μας σχήμα είναι Ελλάδα-Ρωσία συμμαχία. Γιατί? Ακούστε λίγο. Επειδή υπάρχουν πολλοί οι οποίοι είναι δύσκολοι και αρχίζουν. Ξέρετε, ο χαρακτήρας του νεοέλληνα. Έλα μωρέ, τώρα με τη Ρωσία, με το αυτά, τι είναι αυτά που λες, η Ρωσία ποτέ δεν ήταν μαζί μας. Δεν θα κάνουμε ιστορική αναδρομή. Επιτρέψτε μου. Γιατί η ιστορία είναι αμήλικτη. Το αν εγώ θέλω να βγάλω σχέση με τη Ρωσία έχει να κάνει με δύο πράγματα. Πόσο έντιμος είναι απέναντί τους, πόσο έντιμη είναι απέναντί μου, γιατί είναι αμφίδρομη η σχέση. Και πόσα τα συμφέροντά μας ταυτίζονται. Αυτό έλεγε ο Θουκυδίδης. Σήμερα, φίλες και φίλοι, περισσότερο παρά ποτέ, τα συμφέροντα της Ελλάδος ταυτίζονται με το ρωσικό παράγοντα. Και το λέω για να το καταλάβετε για ακόμη μια φορά. Ταυτίζονται. Έχουμε τα ίδια συμφέροντα. Και στο Αιγαίο, και στη Μεσόγειο, και λόγω φυσικού αερίου, και λόγω αυτού που έχω πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι θα αναγκαστεί η Ρωσία με τις ΗΠΑ, κυρίως οι ΗΠΑ με τη Ρωσία, να συνενωθούν, να συμπράξουν εναντίον της Κίνας. Το έχω πει σε εκπομπές μου αυτό. Δεν είναι πρώτη φορά που θα ακούτε, φαντάζομαι. Είχα πει μην δείτε την Ρωσία με τις ΗΠΑ να συμπορεύονται εναντίον της Κίνας, που είναι ο ενδυνάμει έτσι πλανητάρχης η Κίνα για τα επόμενα 20 χρόνια. Γιατί έχει οικονομία πολύ ισχυρή και αποκτά στρατιωτική ισχύ. Έτσι συμβαίνει στην ιστορία. Όταν γιγαντώνεται ένας, οι άλλοι συνασπίζονται σε έναν άλλο πόλο. Αυτό θα γίνει στην πορεία νομοτελειακά και είμαστε υποχρεωμένοι να ξέρουμε ιστορία. Θα μου πείτε γιατί δεν πας με την Κίνα. Καμία σχέση δεν έχω με την Κίνα εγώ. Υπό την έννοια ότι και μακριά κοίτα η Κίνα, αλλά κυρίως και γεωπολιτισμικά δεν με ενώνει κάτι συγκεκριμένο με αυτούς. Δεν με ενώνει. Άρα λοιπόν, για να τα ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μας,
Είναι αδύρυτη ανάγκη αυτόν τον άνθρωπο που τον είδα προσωπικά στο Άγιο Όρος, με τον οποίο συνομίλησα και ο οποίος σε μια κουβέντα που είχαμε μου είπε κάτι πολύ απλό και θα γελάσετε. Ήταν η ηγούμενη του Αγίου Όρους, 8 στον αριθμό, οι άλλοι 4 δεν βρισκόταν στην τράπεζα, στο τραπέζι που τρώγαμε, και λέει στον ηγούμενο, πες το, λέει αυτόν, ποιον Έλληνα πολιτικό μπορώ να εμπιστευτώ. Εκεί στο ξεκάθαρο κατευθείαν. Και μου πιάνει ο ηγούμενος και μου λέει, ρωτάει ο πρόεδρος, ποιον Έλληνα πολιτικό αρχηγό πριν κάνουμε το κόμμα, το Μάιο πέρσι αυτή την ιστορία, μπορεί να εμπιστευτεί. Και η δική μου ασυνείδητη πράξη είναι εκεί που καθόμουν έτσι να κάτσω δεξιά για να σκεφτώ. Λέει, σταμάτα. Από τη στιγμή που ψάχνεις και σκέφτεσαι για να μου απαντήσεις, δεν υπάρχει ούτε ένας. Ακόμη και εσύ μου λέει, μου το λες. Γιατί αυτό σου γνωρίζει όλους. Και το λέω με πόνο ψυχής, όταν σε 2 λεπτά μετά τη στοιχομηθεία μου αποκάλυψε ότι υπάρχουν 2 Έλληνες πολιτικοί αρχηγοί που ο ένας πήρε 5 εκατομμύρια περίπου ευρώ για να φτιάξει το φιλορωσικό του κόμμα και ο άλλος 1 και πλέον εκατομμύριο ευρώ για να φτιάξει το δίθεν φιλορωσικό του κόμμα. Σας τα λέω από τώρα για να τα ξέρετε. Όλοι πήραν λεφτά. Όλοι πήραν παράδες που λέγεται στο χωριό μου. Εμείς δεν εξαγεινώνουμε την εθνική ανάγκη, την εθνική επιταγή με όλα τα εκατομμύρια του κόσμου. Θα αγωνιστούμε για την πατρίδα, θα αγωνιστούμε για την Ελλάδα, θα αγωνιστούμε για τα αυτονόητα, θα αγωνιστούμε για τα παιδιά μας. Γιατί αισθάνομαι ντροπή να πιστεύω ότι ο μικρός που έχει γεννηθεί με ένα κινητό στο χέρι, αυτό είναι διασταλτική ερμηνεία, θα αναγκαστεί σε 10-12 χρόνια να πάει στη Γερμανία να γίνει σερβιτόρος ενός Γερμανού. Αυτή είναι η υποχρέωση των μεγαλύτερων σε ηλικία εδώ μέσα. Να μην επιτρέψουμε κανένα Γερμανό να ξαναπεί τον Έλληνα σβάει. Να μην επιτρέψουμε κανένα να ζητεί να μας απαξιώσει ως χώρα, ως λαό, ως έθνος. Είμαστε πολύ μεγάλοι για τον παγκόσμιο πολιτισμό για να μας φέρονται οι Ιούνιοι, οι Βυστικότσοι, οι Οστρογότοι με απαξία. Είμαστε πολύ περήφανος λαός για να δεχόμαστε τους εντολοδόχους που μας κυβερνάνε να εκτελούν τις γερμανικές εντολές. Και δεν το λέω, ξέρετε, έτσι απλά για να το πω. Εκτελούν εντολές εκτελώντας την πατρίδα μας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα η ελληνική λύση για να ξεδρομήσει τον τόπο. Ήρθε η ώρα για να καταστρέψει αυτούς τους ανθρώπους που κατέστρεψαν την Ελλάδα. Και μπορούμε να το κάνουμε. Με δουλειά όμως. Εγώ το ξαναλέω. Δουλειά! Δουλειά! Έτσι φτιάξαν οι παππούδες μας και οι παπάδες μας στην Ελλάδα. Έτσι την οικοδόμησαν τη δεκαετία του 60, 70 και 80. Και ήρθε η δικιά μας η γενιά, η πιο εκμαλισμένη γενιά, η πιο αποτυχημένη γενιά, οι 40άριδες και οι 50άριδες, το συγγνώμη, αλλά αυτή είναι αλήθεια και εγώ μας έτσι μέσα είμαι, να ισοπεδώσουν τα πάντα στο βωμό του κόμματος. Στο βωμό του οποιοδήποτε κόμματος. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά μας? Θα σας το πω εγώ. Εγώ δεν θέλω κανέναν δημοκράτη από στο κόμμα μου. Το είπα και θα σοκόλει. Η ελληνική λύση δεν θέλει κανέναν ακροδεξιό φασίστα στο κόμμα. Η ελληνική λύση δεν θέλει κανέναν ακροαριστερό στο κόμμα. Η ελληνική λύση δεν θέλει κανέναν κεντρό στο κόμμα. Η ελληνική λύση θέλει μόνο Έλληνες στο κόμμα. Η Ελλάδα είναι πάνω από τα κόμματα. Η πατρίδα είναι πάνω από τα κόμματα. Και εμείς δεν φοβόμαστε να το πούμε. Είμαστε Έλληνες. Τι είμαστε? Δεν ακούγεστε, παιδιά. Τι είμαστε? Τι είμαστε? Αυτό είμαστε. Και σε όποιον αρέσει. Αν δεν τους αρέσει, να είναι Συριζέοι, Νεοδημοκράτες, Χρυσαυγίτες, Ναζιστές, Φασίστες, ακροαριστεροί. Εμείς είμαστε μόνο Έλληνες. Μόνο η Ελλάδα ενώνει. Τίποτα άλλο. Μόνο η πατρίδα ενώνει. Και γιατί το λέω αυτό? Μια φορά τολμήσαμε να ενωθούμε, πέρα από τις μικρές ή μεγάλες ιστορικές περιόδους, και έφτασε εκείνος ο κοντός την Ελλάδα μέχρι την Ινδία. Εκείνος ο κοντός, ο μέγιστος των Ελλήνων, ο μεγαλύτερος στρατηγάτης εκπροσωπητής του κόσμου, ο Μέγας Αλέξανδρος, ένωσε με τη Τσάρισα όλη την Ελλάδα και μας πήγε στην Ινδία. Όσες φορές ενωθήκαμε ιστορικά, διαπρέψαμε. Και το λέω για να το καταλάβετε, για να το αντιληφθείτε, ότι είναι ιστορική αναγκαιότητα να ξεπεράσετε, να προσπεράσετε κομματικές αγκυλώσεις, κομματικές γραμμές, κομματικές παροτρύνσεις, κομματικές εντολές, να αφήσετε τα απολυφάδια της ιστορίας, του παλιού, του ξεπερασμένου
Και μην μου πείτε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι κάτι καινούριο, γιατί στη δημοσκοπήσεις είναι πρώτο κόμμα. Ειδικά ο Μητσοτάκης είναι το νέο. Η οικογένειά του κυβερνά την Ελλάδα, το είπε και τώρα ο Παπακογιάννη. Ναι, είμαστε πολιτική οικογένεια. Είμαστε πολιτική οικογένεια. Δεν κατάλαβα, η δική μου οικογένεια τι είναι και δεν είναι πολιτική. Φτηνή. Τι είναι, χειροτρόφοι. Καταλάβατε, μας περνούν και για ηλιθίους. Βγαίνει ο Μητσοτάκης και δηλώνει, ξέρετε, με 800 ευρώ δεν μπορώ να ζήσω και μακάρι να μην ζήσω ποτέ. Έλα ρε στις μεγάλες ηθές του μου 400 ευρώ με το ζόρι. Έλα να επιβιώσεις εσύ, αγόρι μου γλυκό, που τα βρήκες όλα έτοιμα και ο άλλος παλεύει νυχτημερό για να βγάλει το βελοκάματό του, να αγωνίζεται, να βγάλει τη ΔΕΗ του, τον ΟΤΕ του και όλα εκείνα τα χρήματα που χρειάζεται για να επιβιώσει. Και για να πάμε στην ουσία της πολιτικής, γιατί αυτά, ξέρετε, οι αρχαίοι Έλληνες το έλεγαν σωστά. Από τα μικρά φτάνεις στα μεγάλα. Από το πόσο πετυχημένη είναι η διαδρομή σου, στο διάβα του περάσματός σου, μπορείς να καθορίσεις αν ένας άντρας είναι ηγέτης ή όχι. Διότι αν τα βρεις όλα έτοιμα και ο μπαμπάς σου είναι υπουργός, εύκολα γίνεσαι πρωθυπουργός. Αυτό είναι αυτονόητο. Και είναι και εύκολο. Πιστέψτε με, πιο εύκολο από ό,τι φαντάζεστε. Εξαργυρώνουν στελέχη. Παίρνουν πυρήνες και τους δίνουν χρήματα, πυρήνες των κομμάτων τους. Και σιγά σιγά φτιάχνουν τον κομματικό μηχανισμό. Έτσι γίνεται, φίλες και φίλοι. Έτσι έφτιαξαν αυτό που εγώ λέω σάπιο κομματικό κράτος. Το ίδιο που επιχειρεί το Πασοκοσύριζα, οι Συριζανέλ να υλοποιήσουν τώρα με συνεχείς διορισμούς. Αυτά τα παιδιά τους λοιπόν, το λέω ευθέως, εμείς τα θεωρούμε παιδιά ενός κατώτερου Θεού και ανώτερου Θεού είμαστε εμείς. Εμείς οι Έλληνες που δίνουμε μάχες για να τρώνε αυτοί και να πίνουν στην πλάτη του ελληνικού λαού. Φίλες και φίλοι, θα μπορούσα να μιλώ ώρες ατελείωτες. Όμως, θα σας κουράσω. Θα σας πάω σε ένα θέμα το οποίο θεωρώ ουσιαστικό. Και το λέω αυτό γιατί βλέπω και ένα κοριτσάκι που είναι στην αγκαλιά του πατέρα του και το οποίο, γλυκιά μου, πώς σε λένε εσένα? Εσένα, γλυκιά μου, πώς σε λένε? Δεν είσαι το Θεόφιλο, φώναξε πώς σε λένε. Σε κοίμησα φαίνεται. Το συγγνώμη, αλλά... Λοιπόν, προκαλώ και εκπληλία και αυτό είναι καλό στα παιδιά. Ακούστε λίγο, για να το ξεκαθαρίσουμε μεταξύ μας. Το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας δεν είναι η πτώχευση. Το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας είναι ότι σε 60 χρόνια δεν θα υπάρχουν Έλληνες. Δεν θα υπάρχουν Έλληνες για να κατοικούν στον τόπο αυτό. Δεν θα υπάρχουν Έλληνες που θα γεννούν. Σκεφτήκαμε λοιπόν κάτι πολύ απλό. Για να δείτε ότι στην πολιτική δεν είναι απλά να υλοποιείς και να σχεδιάζεις και να νομοθετείς, αλλά να βρίσκεις την ασφαλιστική δικλείδα ώστε να κουμπώσεις την νομοθεσία. Από τη στιγμή που θα δώσετε εσείς το δικαίωμα στην ελληνική λύση να κυβερνήσει, όσοι έχουν 2 παιδιά και πάνω θα είναι πολύτεκνοι. 2 παιδιά και πάνω θα είναι πολύτεκνοι. Και δείτε ποια είναι η ασφαλιστική δικλείδα. Όσοι έχουν την ελληνική ηθαγένεια. Ακούστε λίγο. Προσέξτε. Όσοι έχουν την ελληνική ηθαγένεια, όχι όσοι πολιτογραφήθηκαν. Και το κάνουμε γιατί? Γιατί σε 10-20 χρόνια θα μας γεμίσουν με τα δίθεν προσφυγόπουλα που δίνουν 175 ευρώ για να τα φιλοξενεί ο Έλληνας σπίτι του, συν άλλα 100 ευρώ τους δίνουν το μήνα για κάποια έξοδά τους, δηλαδή 300 ευρώ, όταν υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν για 200 ευρώ και έχουν οικογένειες. Αυτοί για να φιλοξενούν ένα παιδάκι το κάνουν επίτηδες να παίρνουν 300 ευρώ το μήνα. Το καταλάβατε? Και ποια είναι η λύση? Ακούστε. Γιατί να παίρνει 400 ευρώ ο πρόσφυγας? Πείτε μου εσείς το μήνα. Δεν θα παίρνει 400 ευρώ, λέει η κυρία, γιατί δεν τα παίρνω εγώ. Γιατί η κυρία μου είστε Ελληνίδα. Βάψε το μαλλί μαύρο, βάλε και φούμο στο πρόσωπό σου, γίνε πιο μαύρη να γίνει στο Πακιστάν, βάλε και την μπουρκα και θα παίρνει 400 ευρώ. Γιατί μισούν την Ελλάδα. Οι άνθρωποι που κυβερνάνε τον τόπο μας μισούν τους Έλληνες, μισούν την πατρίδα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν την αγαπάνε την πατρίδα τους. Θέλετε λοιπόν να τους δώσετε 400 ευρώ? Πολύ απλό. Θα τους δίνετε κουπόνια. Κουπόνια. Όχι λεφτά. Όχι 400 ευρώ. Κουπόνι. Capital control. Όπως ισχύει στον Έλληνα το capital control, θα ισχύει και για τους πρόσφυγες. Δεν μπορεί ο Έλληνας να περιμένει πίσω στο ITM να πάρει 100-120 ευρώ και να δίνει στον πρόσφυγα χάστα 400 ευρώ, να βγάζει 400 ευρώ. Ήρθε φίλος και μου είπε εσύ, αισθάνθηκα, μου λέει, ήθελα να πνίξω, ρίξω το μηχάνημα. Μπροστά μου ο Πακιστανός να βγάζει 400 γιατί λέγεται Αχμέτ, ξέρω εγώ,
Και εγώ να πηγαίνω και να βγάζω 100 ευρώ. Το καταλαβαίνετε αυτό? Αυτοί μπορούν να βγάζουν 400 ευρώ. Γιατί δεν υπάρχουν capital controls για αυτούς. Και τι συμβαίνει τώρα? Τα 400 ευρώ, φίλες και φίλοι, τα μισά πηγαίνουν στο Πακιστάν και στο Αφγανιστάν. Δεν μένουν εδώ. Διότι φαΐ θα έχουν δωρεάν. Ακούστε με λίγο. Στέγη δωρεάν. Χρήματα για να τρώνε και να πίνουν. Λοιπόν, τα μισά χρήματα από αυτά, να ξέρετε, θα οδηγηθούν στο Αφγανιστάν και στο Πακιστάν. Συντηρητικές μετρήσεις του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας μιλούν για 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ ετησίως εκροή συναλλάγματος, είτε από Αλβανούς οι οποίοι δουλεύουν στην Ελλάδα, είτε από την Western Union, που φεύγουν οι Αφγανοί κάθε πρωί πάνε το μεσημέρι στην Western Union και στέλνουν 300 ευρώ, 200 ευρώ εξωτερικό. Λοιπόν, θα απαγορεύσουμε την εκροή συναλλάγματος από λαθρομετανάστες, μετανάστες και πρόσφυγες προς κάθε χώρα. Και μπορούμε να το κάνουμε όπως επέβαλαν τα capital control στους Έλληνες, θα επιβάλλουμε capital control στην εκροή συναλλάγματος. Και ακούστε λίγο, όταν λέμε 4,5 δις εκροή συναλλάγματος, για όσους ξέρουν λίγα οικονομικά, δεν είναι 4,5 δις. Ξέρετε πόσο είναι? Είναι 9 δις 300 εκατομμύρια. Γιατί? Γιατί η Ελλάδα δεν τυπώνει χρήμα. Η Ελλάδα δανείζεται χρήμα από την Κεντρική Τράπεζα. Για να έχουμε 4,5 δις εμείς, δανειζόμαστε από Γερμανούς και λοιπούς φίλους με ένα μικρό επιτόκιο, όχι επιτόκιο εν πάση περιπτώσει, δεν το κοβλήθη, δεν το κοβλήθη. Μας δίνουν λοιπόν χρήματα δανεικά, με τόκο, δίνουμε αυτά τα λεφτά εμείς στους πρόσφυγες, οι οποίοι τα στέλνουν στο εξωτερικό. Πόσο ηλίθιος μπορείς να είσαι για να το κάνεις αυτό? Πόσο βλάξ μπορεί να είσαι για να το ανέχεσαι αυτό? Πόσο ανόητος μπορεί να είσαι για να το δρομολογήσει αυτό? Γι' αυτό ήρθε η λύση. Για να σταματήσει την κατηφόρα της Ελλάδος. Για να σταματήσει την κατηφόρα αυτή που συνεχίζεται από τον επάγγελμα τους πολιτικούς. Σας λέω απλά παραδείγματα. Δεν χρειάζεται να είσαι διάνοια ούτε ο Αϊνστάιν, ούτε ο Πυθαγόρας, ούτε οποιοδήποτε άλλος. Απλά πραγματάκια. Απλής εφαρμοσμένης οικονομικής πολιτικής. Δεν σας έβαλα κάτι πολύ δύσκολο. Σας λέω αυτό που γίνεται. Αν πάτε κάτω από την Ομόνια, το λέω καθημερινά γιατί περνάω πηγαίνοντας στην εκπομπή. Κάθε Παρασκευή απόγευμα και κάθε Σάββατο πρωί φεύγουν περίπου 70 με 80 λεωφορεία για την Αλβανία. Το ξέρετε αυτό? Μέσα δεν βάζουν πράγματα, στέλνουν πράγματα. Δεν είναι κακό αυτό, ρε παιδιά. Αλλά στέλνουν και φακέλους με χρήματα, δεν τους λέει κανένας. Με αυτά, 500 ευρώ, 1000, 300 ευρώ, τα στέλνουν έτσι. Τα παίρνει όλα, τα βάζει και φεύγει. Σε ποια χώρα μπορείς να βάζεις τα λεφτά εδώ και να φεύγεις τα πράσινα σύνορα? Σε ποια χώρα? Αυτή είναι η κατάντια της Ελλάδος. Για να παίρνει ο άλλος 200-300 ευρώ και να επιβιώνει, να του κόβουν κάθε μέρα ή κάθε μήνα τη σύνταξη, να του πετάνε ένα ξενοκόκαλο τα Χριστούγεννα 200-300 ευρώ για να το ξεγελάσουν οι πολιτικάντιδες, γιατί αυτό κάνουν, και να του κόβουν στο τέλος 1.500 ευρώ. Γιατί, για να το πω ευθέως, δεν είναι απλά ανίκανοι. Για μένα και για την ελληνική λύση, είναι επικίνδυνη για την πατρίδα, είναι επικίνδυνη για το έθνος, είναι επικίνδυνη για την Ελλάδα και τα παιδιά μας. Έχουμε μία υποχρέωση λοιπόν, όλοι εμείς, και εγώ να το πω ευθέως, μην το πάρετε στραβάκα. Μην μας ψηφίσετε, πιστέψτε με. Μην ψηφίσετε ελληνική λύση, δεν θέλουν. Ένα πράγμα ζητάω από όλους σας. Διαβάστε αυτό εδώ. Διαβάστε το. Διαβάστε το μόνο αυτό. Διαβάστε σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και τότε όσοι τουλάχιστον συμπεριφέρονται ακόμη και τώρα ως εχέφρον άνθρωπος θα μας ψηφίσουν. Και θα καταλάβουν ότι αυτό είναι πρόγραμμα έτοιμο, δομημένο, συγκροτημένο για να γίνει η Ελλάδα καλύτερη. Πραγματικά καλύτερη. Πραγματικό πρόγραμμα. Όχι αέρα πατέρα. Όχι υποσχεσιολογία και παροχολογία άνευ αντικρίσματος. Θα ήταν εύκολο, ξέρετε, να σας πω, και να το πω και δημοσίως, και ας γράφει η κάμερα. Έχω κάνει μια συμφωνία να δει με τον Πούτιν να μας δώσει 400 δις. Θα ξοφλήσουμε τους Γερμανούς και θα μας δίνουν 50 δις εμάς για να τα μοιραστούμε. Έτσι θα με ψήφισαν το 30% των Ελλήνων. Όπως τα ακούτε. Ψήφισαν Τσίπρα, ρε παιδιά. Που έλεγε θα σκίσει τα μνημόνια και τις αρτιέρες του. Και έσκησε το κατσόν στο τέλος. Για να μην ξεχνιόμαστε. Το έσκησε. Θα ψηφίσουν, υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν το Σόρα. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Το Σόρα. Το πιστεύουν. Ότι έχει 600 δις λέει. Βράδυ, αυτό έχει 600 δις.
Πάνε εδώ στα 400 δισεκατομμύρια ευρώ στους δανειστές μας, κράτα και τα 200 δις για μια ανάπτυξη της Ελλάδας και κάνουν πρωθυπουργό. Και άμα το δείτε, δεν ξέρω το έχετε δει από κοντά. Μιλάμε για αρχαιοελληνική κατατομή. Μιλάμε για Αλέξανδρο. Μέγα Αλέξανδρο, να μην σας πω ρε παιδί μου και Λεωνίδα μαζί ταυτόχρονα. Είναι ένα πάνδρεμα των δύο. Το λέω για να καταλάβετε, γιατί είδατε ότι έχει συγγραφή εδώ. Για να καταλάβετε όμως, αυτό δείχνει τι? Ότι επενδύουν στην αμφέλεια, στο φιλότιμο, στην ευκολοπιστία, ευπιστία του Έλληνα. Εκεί πιστεύουν. Ακούστε, η ελληνική λύση δεν είναι για να σου ψέματα. Η ελληνική λύση ήρθε για να μας πει την αλήθεια. Και η αλήθεια έχει να κάνει σε συνδυασμό με την πραγματικότητα. Είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Όσο πιο δύσκολα, ειλικρινά, μπορώ να σας το πω, είναι εκείνο ακριβώς το σημείο της καμπής που επιθανάτιος ρόχος είναι έτοιμος να βγει. Και μόνο με την βοήθεια του Ιησού, της Παναγίας και των Ελλήνων μαζί, μπορούμε να αναστήσουμε τον τόπο. Ήρθε η ελληνική λύση λοιπόν για να αναστήσει. Για να αναστήσει αυτό που οι άλλοι δολοφονούν καθημερινά. Για να αναστήσει τον Έλληνα. Και ας το λέω γιατί όταν συνήθισα στο Άγιο Όρος τον Άγιο Παΐσιο, χαμογελάει ένας φίλος που ξέρω τον έχει δει και αυτός. Μου είπε το εξής πριν πολλά χρόνια, ξέρετε. Αγόρι μου γλυκό, μη στεναχωριέσαι. Αυτή την ένωση στην Ευρωπαϊκή τη διαλύσουν, λέει, οι Άγγλοι με τους Αμερικανούς. Και τώρα βλέποντας, φίλες και φίλοι, αυτά που συμβαίνουν, βλέπω την Αγγλία να βγαίνει με Brexit, βλέπω τον Τραμπ να κάνει τα ακριβώς εναντίον της Ευρωπαϊκής Ενώσης πράγματα και μου έλεγε ο γέροντας βέβαια, ξέρεις, δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό, είναι γερμανικό, λέει, εγχείρημα. Δεν είναι καν δραματιζούμενος, έτσι. Ο τηλεγραφητής, ασυρματιστής, έτσι το λέγανε. Στο στρατό, ήταν ασυρματιστής, ξέρετε. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Δεν ήταν κανένας δραματιζούμενος. Μου λέει, δεν είναι αυτό γερμανικό πράγμα, μου λέει. Είναι τελειωμένο. Και τώρα βλέπω ότι επιβεβαιώνεται. Δεν είναι θαύμα. Γίνονται θαύματα, φίλες και φίλοι. Θαύμα είναι ο καθένας από εσάς ξεχωριστά που γεννηθήκατε. Θαύμα είναι το ότι υπάρχει ακόμα και τώρα η Ελλάδα. Θαύμα είναι το κάθε ανάσα που εισπνέεται και αναπνέεται για να υπάρχετε. Θαύμα είναι αυτό που ζούμε καθημερινά γύρω μας. Και το θαύμα θα το δούμε σε λίγες μέρες. Και ποιο είναι αυτό? Η αναγέννηση, η αναδιάταξη του Έλληνα, η Ανάσταση της Ελλάδας, η αφύπνιση των Ελλήνων, το να μπορέσω να οδηγήσω τον ελληνισμό πολύ μακρύτερα από εκεί που το φέρνουν εδώ οι άλλοι στον κρεμό. Να τον πάρουμε από τον κρεμό και να το φτάσουμε ψηλά τον Έλληνα. Γιατί το αξίζει ο Έλληνας. Μπορεί ο Έλληνας. Και επειδή μου είπαν κάποιοι φίλοι ότι τα ποσοστά της Χρυσής Αυγής είναι ιδιαίτερα αυξημένα εδώ. Εγώ το καταλαβαίνω, ξέρετε. Το καταλαβαίνω γιατί η απελπισία, η αγωνία, η απογοήτευση σε οδηγεί στα άκρα. Σε οδηγεί στην ακροαριστερά, σε οδηγεί στην ακροδεξιά. Άκρο για μένα ήταν και ο ΣΥΡΙΖΑ με αυτά που έλεγε, αυτά που κάνει. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει υλοποιήσει ό,τι έλεγε αντεθνικό και δεν έχει υλοποιήσει ό,τι έλεγε εθνικό. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Εθνικό ήταν ο αγώνας για να πούμε ένα όχι στους Γερμανούς και να πάμε με τους Ρώσους ή να κάνουμε κάτι για την παραγωγική διαδικασία και την παραγωγή πλούτου, και αντεθνικό ήταν πρόσφυγες. Ακούστε λίγο. Από φέτος θα υπάρχει ένα μάθημα σχολεία, υποχρεωτικό για τα παιδιά μας, ξέρετε. Δημοτικό και γυμνάσιο. Μια εβδομάδα σεμινάρια. Θα παίρνουν απουσίες τα παιδιά αν δεν πηγαίνουν. Για την ομοφυλοφιλία. Ότι πρέπει να είναι αποδεκτή και ανεκτή. Χαμογελάτε. Και υπάρχει ένα κόμμα που λέγεται Νέα Δημοκρατία, δίθεν πατριωτικό, των δίθεν πρώην φίλων μου, ιδεολογικά του Άδωνη και του Μάκη του Βορύδη, των δίθεν πατριωτών, που ο πρόεδρος τους, το μόνο που τον ενδιέφερε ήταν να τραβήξει το αυτού για κουμάντο επειδή είπε κάτι για τους ομοφυλόφιλους. Οι άνθρωποι αυτοί θυσιάζουν το πατριωτικό τους καθήκον για τα κελέσματα και τις εντολές του Σόρος και των υπολείπων ξενόδημων, ξενοκίνητων εντολών που παίρνουν και λαμβάνουν. Αυτό τον ενδιέφερε το Μητσοτάκη. Δεν τον ενδιέφερε η Ελλάδα και η πατρίδα. Θα μαθαίνει λοιπόν ο Θεόφιλος ότι είναι φυσιολογικό και το τρίτο φύλλο, και το τέταρτο και το πέμπτο και το έκτο. Θα φτάσουμε σε ένα σημείο να έχουμε 10 φύλλα.
Μπορεί να έχουμε και 52 φίλια. Αρκεί να βολεύει το σύστημα. Το μόνο που με χαροποιεί είναι αυτός ο περίεργος ιδιόρυθμος, κρατώ για τις επιφυλάξεις μου, ο Τραμπ. Μα εξ ουρανού είναι, πιστέψτε με. Αν ήταν η Χίλαρη τώρα, με το Σόρος μαζί, θα βλέπαμε τα χειρότερα. Δεν ξέρω να το δούμε λίγο. Γιατί δεν είναι ένας που ασκεί εξουσία στην Αμερική. Είναι πολλά και μεγάλα συμφέροντα. Να το δούμε στην πορεία, να είμαστε επιφυλακτικοί. Στο μόνο που μπορώ να βασιστώ είναι σε αυτόν, τον ελληνικό λαό, ο οποίος και περήφανος είναι, και αξιοπρέπεια έχει, και υπερηφάνεια έχει, και αγωνιστικότητα. Απλά περιμένει η σπίδα που θα φουντώσει τη φωτιά του πατριωτισμού. Και μπορώ να ελπίζω σε έναν μεγάλο ηγέτη, τον οποίο είχα την τιμή και θα το ξαναπώ ακόμη μια φορά να τον γνωρίσω προσωπικά, τον Βλαντιμίρ Πούτιν. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο μεγάλος ηγέτης είναι. Και θα δώσω ένα παράδειγμα που το είπα στον ηγούμενο στη Μονή Αγίου Νικοδήμου. Ξέρατε, επειδή πήγε εσείς, δεν συνεχίσετε όπου πήγα. Τι είμαι, κάτσε χαζός. Είπαμε, κάνουμε το χαζό, χαζό δεν είμαστε όμως. Λοιπόν, πήγα στο Μητροπόλητη στη Οικουμένισσα. Λοιπόν, μου είπε το εξής. Και το μετέφερα και έπαθε ένα σοκ. Επί 40 λεπτά προσκυνούσε τη ζώνη της Παναγίας στο Άγιο Όρος. Ο ίδιος προσωπικά. Στα 4 γραμματιστός όμως. Θα βάλετε ένα υπουργό να κάτσει να προσκυνήσει τη ζώνη της Παναγίας γονατιστός. Σιγά μη λεδώσει τα γόνατά του. Θα δώσει το παντελόνι του που είναι και ακριβό. Είναι η ποιοτική διαφορά του ανδρός, ξέρετε, που καθορίζει και την πορεία του. Διότι όταν πιστεύεις στο Θεό, όταν αγαπάς τον Θεό, και δεν θα σας κάνω αποσυνηθισμό, αλλά πάω στο λογικοφανές επιχείρημά μου για να καταλάβετε τι εννοώ. Όταν πιστεύεις κάπου, έχεις φόβο Θεού. Όταν πιστεύεις κάπου, λες ρε παιδί μου ότι να μην αμαρτάνουμε. Όσο μπορούμε, έτσι. Άνθρωποι είμαστε, αμαρτάνουμε οι περισσότεροι. Αλλά έχεις φραγμούς στο να ξεπουλήσεις αυτό που πιστεύεις. Ο άθεος, ο άθεσκος, ο θεοπαίκτης, εύκολα να ξεπουλάει όλα, ακόμη και πατρίδα, αρκεί να κερδίζει ο ίδιος, αρκεί να περνάει καλά ο ίδιος. Αυτή είναι η ποιοτική διαφορά. Και δεν είναι λογικοφανές επιχείρημα, είναι λογικότατο. Και ας μου πει κάποιος ότι έχω άδικο. Φίλες και φίλοι, κλείνοντας τη σημερινή μας επαφή, θα ήθελα να σας πω ότι η επαφή είτε στο καθένα ξεχωριστά από εσάς να γίνει πέρα από δέκτης νοημάτων, απόψεων, ιδεολογιών, αυτό που σας είπα, να γίνει και πομπός ο ίδιος. Να μεταφέρει αυτό εδώ, όχι να κάνει προσελκυσμό. Να τους το δώσει να το διαβάσουν. Γιατί πρέπει να λειτουργούμε με βάση τα όσα η ιστορία μας δίδαξε. Ξέρετε, ο Καποδίστριας για να μπορέσει να δώσει την πατάτα στον Έλληνα, ξέρετε τι έκανε. Έβαλε φρουρά μπροστά στην είσοδο, η πίσω πόρτα ανοιχτή, έπαιρναν και έκλεβαν οι κατσαφλάδες. Στη δική μας πατάτες Χριστόγραμμα. Όταν τις έδινε τζάμπα, τις παίρνανε. Για να καταλάβετε. Άρα λοιπόν, δεν θα πας να τον πείσεις με αυτό. Θα επιχειρήσεις να του πεις, διάβασέ το. Δες το ρε παιδί. Μπορεί να πάρεις από αυτό το πράγμα. Και επειδή κάπου βαθιά μες στην ψυχή του καθενός στο μυαλό υπάρχει εκείνη η σταγόνα που λέω εγώ του πατριωτισμού, του ελληνισμού, όσοι το διαβάσουν θα πιστούν. Να είστε βέβαιοι γι' αυτό. Γιατί πίστηκα εγώ από τα παιδιά αυτά. Νέα παιδιά, 30'ες, άνεργοι, με πτυχία, διδακτορικά. Ξέρεις να πρέπει να έχεις σπουδάσει, να έχεις διδακτορικό, να έχεις 2 μεταπτυχιακά. Να είσαι, και μάλιστα το ένα το παιδί από τα 15, δυστυχώς, όχι δυστυχώς, ευτυχώς γι' αυτόν. Τον πήρανε στην Ιταλία σε μια μονάδα γενετιστών για την αγροτική καλλιέργεια. Γιατί κάνουν διάφορα πειράματα, ξέρετε, για να κάνουν νέες παραγωγές. Δείτε τι μυαλά φεύγουν στο εξωτερικό. Φεύγουν τα μεγάλα μυαλά της Ελλάδος, ο ανθός της Ελλάδος και μένουν εδώ οι κατημάδες. Τσίπρες, Μητσοτάκηδες και όλοι αυτοί οι θεομπέκτες που δεν δούλεψαν στη μια μέρα. Και το λέω κατημάδες σε επίπεδο τεχνοκρατικής αντιλήψεως, σε επίπεδο εργασίας, σε επίπεδο προσφοράς. Ρωτώ όλους εσάς ξεχωριστά το καθένα. Τι προσέφερε η οικογένεια Μητσοτάκη στην Ελλάδα? Ποιος μας οδήγησε στην πτώχευση, η οικογένεια Καραμαλή? Δεν μιλώ για οικογενειοκρατία, ξεχάστε το. Η οικογένεια Παπανδρέου. Ποιος μας έφτασε εδώ στο χείλος του γκρεμού? Ποιοι? Το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία. Όλοι αυτοί λοιπόν
θέλω να τους ξαναψηφίσετε. Ξαναψηφίστε τους. Για να καταλάβετε ότι το επανάληψη με την φάση παθήσεως δεν ισχύει εδώ. Το έχετε επαναλάβει πολλές φορές το λάθος. Και θα πάμε και λίγο στη Χρυσή Αυγή για να κλείσουμε. Γιατί ο νομός Κιλκής έχει σειρά ερίσματα εδώ. Αυτό το κόμμα, το οποίο είναι ένας συσβετός ατόμων, έτσι το αποκαλώ εγώ, ιδεολογικός αχταρμάς άνευ προγράμματος. Ψάξτε να δείτε το πρόγραμμά τους. Ξεκινώ από το πολιτικό επιχείρημα. Το πρόγραμμά τους. Δεν υπάρχει. Κλεμμένο από εδώ, κλεμμένο από τα πετρέλαια αυτά που έλεγα εγώ, κλεμμένο λίγο από εδώ, κλεμμένο λίγο από εκεί, 10 σελίδες, πρόγραμμα κυβερνητικό. Φίλες και φίλοι, εγώ, η ελληνική λύση, δεν θέλω να λέτε ότι είστε Έλληνες. Δεν θέλω. Δεν θέλω να λέτε είμαστε Έλληνες. Η διαφορά της ελληνικής λύσης από τα υπόλοιπα κόμματα είναι η εξής. Θέλουμε να είστε Έλληνες. Όχι να λέτε είμαι Έλληνας. Να πιστεύετε και να είστε ότι, να πιστεύετε ότι είστε Έλληνες. Είναι σημαντικό αυτό. Για το Έλληνα σκέφτεται και λέει ο Βελόπουλος. Μιλάει για Ελλάδα, μιλάει για Κωνσταντινούπολη, το κόμμα του μας εκπροσωπεί. Αλλά ρε παιδί μου, 17 βουλευτές έχει, οι 15 δεν ξέρουν να μιλάνε ελληνικά. Και αναφέρομαι στο κόμμα της Χρυσής Αυγής. Όταν λοιπόν το κόμμα αυτό μιλάει, ή το κάθε κόμμα για επανελλήνιση, για ελληνισμό, ελληνικότητα, για ιστορία, και οι βουλευτές που ψηφίσανε οι Έλληνες, οι συνέλληνες, ή αυτοί οι άνθρωποι πατριώτες, δεν βλέπουν ότι δεν ξέρουν να μιλάνε ελληνικά. Μου θυμίζουν, έχετε κάτι κλαμπς εδώ, αν δεν κάνω λάθος. Κάτι πορτιέδες στα μαγαζιά, που να πούμε δικαί μου για αυτά. Αυτοί είναι. Αυτοί είναι, παιδιά. Αυτούς ψήφισαν οι Έλληνες. Γιατί είναι απελπισμένοι, απογοητευμένοι. Τους πρόδωσαν τους Έλληνες και αναγκάστηκαν να πάνε εκεί. Όταν μεταξύ αυτών υπάρχουν και σφαγή των προγόνων σας, οπαδοί και λάτρες του ναζισμού. Και ο Έλληνας οδηγήθηκε εκεί και μου πείτε δεν έχει ναζιστές, γιατί έχει, φίλες και φίλοι. Γνωρίζω ως δημοσιογράφος ότι έχει ναζιστές το κόμμα αυτό μέσα. Και αναρωτιέμαι, πόσο πιο χαμηλά μπορεί να πάει ο Έλληνας, πόσο πιο κάτω μπορούμε να πάμε σαν Έλληνες. Σε λίγο καιρό θα λατρεύουμε και τον Μάρξ. Υπάρχουν κάτι έτσι παλαιολιθικά ερείπια στο ΚΚΕ που θεωρούν τον Μάρξ είναι ο μεγάλος ιδεολόγος. Τι να τον κάνω εγώ τον Μάρξ, ρε παιδιά, και τον Χίτλερ, όταν έχω Σοκράτη, όταν έχω Πυθαγόρα, όταν έχω φιλοσοφία, έχω επιστήμες, έχω γράμματα, έχω δώσει όλα εγώ αυτά. Τι να τους κάνω αυτούς με τα ψευτοειδεολογήματά τους του ναζισμού, του αριστερού μαρξισμού, του ελληνισμού και όλων των ισμών. Μία είναι η ιδεολογία. Ελληνισμός και Ορθοδοξία. Αυτά ενώνουν τους Έλληνες. Μόνο αυτά. Τα υπόλοιπα είναι απολυφάρια της ιστορίας. Και απομεινάρια αυτής. Και στεναχωριούνται κάποιοι που ψήφισαν Χρυσή Αυγή του που δεν ενδιαφέρει. Σας το είπα. Εγώ δεν θέλω κομματικούς εδώ, αγκυλωμένους πολίτες. Θέλω ενεργούς πολίτες. Και σας είπα, διαβάστε το, κρίντε το. Και αν πιστεύετε ότι ικανοποιείστε, τότε πείτε ψηφίσω. Αλλιώς μην ψηφίσετε. Έχετε το δικαίωμα αυτό. Αλλά έχετε και την υποχρέωση. Γιατί φίλες και φίλοι, η Ελλάδα έχει πέσει στα 4. Η Ελλάδα σέρνεται αυτή τη στιγμή. Οι Έλληνες έχασαν την αξιοπρέπειά τους, την περηφάνεια τους και το χαμόγελό τους. Η πατρίδα είναι στα 4 γονατιστή. Έχεις το δικαίωμα να πέσεις. Αλλά έχεις και την υποχρέωση να σηκωθείς όρθιος στα 2, να δώσεις μάχες για την πατρίδα. Σηκωθείτε στα 2 λοιπόν Έλληνες. Σηκωθείτε στα 2 να δώσουμε μάχες για την ελληνική λύση. Σηκωθείτε στα 2 για να προχωρήσουμε μαζί. Να πορευτούμε σε μια νέα πορεία. Με πρόγραμμα, με όραμα, με πράξεις, όχι με λόγια. Και το λέω αυτό γιατί είμαι από αυτούς που όλους αυτούς που έχετε θεοποιήσει, εσείς τους ξέρω προσωπικά. Τους έχω γνωρίσει, έχω δει στο κοινοβούλιο. Η δουλειά μου είναι αυτή. Μένω στην Αθήνα, διότι κάνω το δελτίο τελευταία και τους βλέπω. Το είπα και στο Πολύκαρτο, το πω και εδώ. Από τους 300, 10-15 ίσως να τους έβαλε σε εταιρείες που έβγαλε, έχω αρκετές εταιρείες, δώσει το Θεό, να είναι στην πόρτα και να ανοίγουν την πόρτα. 10-15. Οι υπόλοιποι φοβάμαι ότι θα την τραβούσαν προς τα μέσα και προς τα έξω. Μη γελάτε, παιδιά.
Συνέλληνες μη γελάτε, γι' αυτό είναι ικανή μόνο για πολιτικάντικα, σχηματικά τσιτάτα, για γενικολογία, αριστολογία και ένα σωρό αηδίες, για μισές αλήθειες και ψέματα. Και ένα παράδειγμα για να σας αφήσω να ησυχάσετε, να πάτε να κοιμηθείτε κιόλας, αφού η Δημητρή άρχισε να κοιμάται. Όχι, ξύμισε, εντάξει, ξύμισε. Λοιπόν, θα πω το εξής. Ο φίλος μου Άδωνης Γεωργιάδης, ο κλακαδόρος του ακραιονοφιλελευθερισμού Ζηματοβορίδη, τα δύο αυτά μπουμπούκια του πατριωτισμού, ανθί του καλού κατά το παρελθόν, μας λένε για την αναγκαιότητα των αποκρατικοποιήσεων. Φίλες και φίλοι, θα σας πω την ομοία αλήθεια. Σας δουλεύουν χοντρά. Σας δουλεύουν χοντρά, ψηλό γκαζί. Στη Γερμανία, γιατί δεν έχει διόδια, αφού είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ελλάδα έχει τόσα διόδια. Και γιατί να πληρώσω εγώ διόδια, αφού είναι ιδιωτικός ο δρόμος και δεν έχει τελειώσει. Γιατί να πληρώνω και τέλη κυκλοφορίας και διόδια. Σας λέω απλά παραδείγματα για να καταλάβετε ότι σας δουλεύουν. Και πάμε στα πιο χοντρά παραδείγματα. Έκανε μάχη ο Άδωνης για να μας πείσει ότι πρέπει να πουλήσουμε τα αεροδρόμια μας στη Φραπόρτ, να τα ιδιωτικοποιήσουμε. Λέγοντας βέβαια μισή αλήθεια πάλι, γιατί είναι ο παντή της μισής αλήθειας, ότι η γερμανική εταιρεία που αγόρασε τα αεροδρόμια είναι κρατική. Είναι του κράτους της Βαβαρίας. Δηλαδή το κράτος της Βαβαρίας μπορεί να κάνει δουλειές, το ελληνικό κράτος με υπουργό τον Άδωνη έχει χρεοκοπήσει το κράτος. Δηλαδή το κράτος δεν μπορεί να είναι επιχειρηματίας. Το κράτος της Κίνας μπορεί να κάνει επιχειρήσεις Κόσκο. Η Τρενοσέ μπορεί να αγοράζεται έμεσα από Γερμανούς, γιατί οι μεγαλομέτωχοι είναι Γερμανοί, που είναι το κράτος της Βαβαρίας πάλι. Συντοματικά. Και ακούστε λίγο. Δεν μπορείς να πουλάς νερό, ρε παιδιά, και ρεύμα. Σίγουρα αγαθά και έσοδα. Δεν γίνεται. Λιμάνια, αεροδρόμια. Είναι τα μοναδικά που μπορείς να κερδίσεις χρήμα. Από πού θα κερδίσεις? Ακούστε λίγο. Τα πουλάμε όλα. Αεροδρόμια, λιμάνια, νερό, αέρα, ό,τι υπάρχει. Από πού θα βγάλουμε λεφτά? Δεν παράγουμε. Από πού θα βγάλει αυτό το κράτος? Από τη φορολόγηση. Ποια φορολόγηση? Δηλαδή πόση φορολόγηση ακόμα? Από πού θα βγάλουμε λεφτά? Πείτε μου, γιατί από κρατικοποιήσεις, όταν πουλάς κάτι 100 εκατομμύρια, 200 εκατομμύρια, πηγαίνουν κατευθείαν στα δάνειά σου. Δεν πάνε για ανάπτυξη στην Ελλάδα. Όταν λοιπόν εγώ πουλάω τη ΔΕΗ που είναι σίγουρο έσοδο, γιατί από εκεί βγάζω λεφτά. Όταν πουλάω το νερό που είναι σίγουρο έσοδο, από εκεί βγάζω λεφτά. Δεν μπορεί να μην πίνεις νερό, δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μην πιω νερό. Αυτοί το μόνο που πίνουν είναι το αίμα του ελληνικού λαού. Καταλάβατε τώρα ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι αν τα πουλήσεις αυτά, το μόνο που σου μένει μετά είναι να φορολογείς πάλι. Έρχεται λοιπόν η λύση και λέει, όχι φίλοι, θα παράγουμε πλούτο και δεν θα φορολογούμε τον Έλληνα, δεν θα κόβουμε συντάξεις και μισθούς και υπάρχει τρόπος να παράγουμε πλούτο. Το πρόγραμμα αυτό είναι η λύση. Είναι η λύση μοναδική. Η λύση για να μπορεί ο κτηνοτρόφος και ο αγρότης, ο μικρομεσαίος, να παράγει. Και δεν είναι μόνο η αγροτική οικονομία. Είναι και οι μικρές μεγάλες πατέντες που υπάρχουν. Έχουμε 312 πατέντες στα γραφεία του κόμματος. 2 μηχανολόγοι μηχανικοί με μια ομάδα φοιτητών στο κόμμα μάζεψαν τις 312 αυτές πατέντες, είναι χιλιάδες των Ελλήνων, αλλά αυτές μπορούν άμεσα να υλοποιηθούν. Το είπα στο Πολύκαστρο, να μην ξαναλέω τα ίδια πράγματα, δεν θέλω, γιατί αυτό παίζει στο YouTube και μετά θα λένε ότι ο Βελόπουλος λέει παντού τα ίδια. Ένα παράδειγμα. Μπορούμε να κάνουμε αυτό που έκανε ο πυροσβέστης, δεν ξέρω αν το έχετε στο ειδήσεων, την πατέντα για να πετάει το νερό 100 μέτρα μες στη φωτιά. Να το παράγουμε ως προϊόν βιομηχανικό. Εγώ δεν λέω για αυτοκίνητα, ακούστε λίγο. Κάτι που δεν ξέρετε, φαντάζομαι, ότι η Ελλάδα είναι η πρώτη ευρωπαϊκή χώρα μετά την Αμερική, η πρώτη, που έφτιαξε το πρώτο αυτοκίνητο 850 κυβικών το 1902-3-4 τότε. Το ξέρετε? Στην Πάτρα. Πριν ακόμα οι Γερμανοί φτιάξουν τέτοιο αυτοκίνητο. 850 κυβικά δηλαδή. Μέχρι τότε ήταν 700-650. 850 με ειδική μηχανή. Οι Αμερικανοί και οι Έλληνες στην Πάτρα. Φτιάχναμε αυτοκίνητο. Φτιάχναμε φορτηγά. Είναι τυχαίο ότι κλείσαν όλες οι βιομηχανίες στην Ελλάδα που παρήγαγαν αυτοκίνητα για να παίρνουμε εμείς τα γερμανικά που είναι όντως καλά, αλλά έπρεπε να κλείσουν τα δικά μας για να μπορούν να τα πουλάνε σε εμάς. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Να βρούμε μικρά άλλα πράγματα που είναι απαραίτητα για βιομηχανική εξέλιξη, ώστε η όποια ελληνική κυβέρνηση, και μόνο η ελληνική λύση το έχει κάνει αυτό με βάση το πρόγραμμά της, να βιομηχανοποιήσει τα προϊόντα αυτά. Και θα σας πω και κάτι τελευταίο για να το καταλάβετε, για να το καθαρίσετε. Όταν λέω φίλο μου αγροτική οικονομία ή πρωτογενή τομέα, εγώ δεν λέω να πάτε με το κοινό να βγάζετε στάδια.
Όχι. Μιλώ για αγροτοβιομηχανία. Μιλώ για τυποποίηση προϊόντων. Να το βάζεις ένα ωραίο μπουκαλάκι, το θέλει ο Ρώσος και να το πουλάς. Να το βάλεις σε ένα ωραίο περιτύλιγμα και το δίνεις. Αυτό σημαίνει υπεραξία προϊόντος. Ποιοτικά έχουμε το καλύτερο λάδι του κόσμου, το ξέρετε. Τι κάνουν οι Ιταλοί λοιπόν που δεν έχουν καλό λάδι? Παίρνουν το ελληνικό, το βάζουν σε ωραία μπουκαλάκια, σαν αρώματα και το πουλάνε 30 ευρώ το λίτρο. Το μοσχοπουλάνε. Και εμείς το δίνουμε σε τενεκέδες. Γιατί έχουμε πολιτικούς οι οποίοι είναι τενεκέδες ξεγάνωτοι. Γι' αυτό τα δίνουμε σε τενεκέδες. Γιατί είναι τενεκέδες ξεγάνωτοι. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν εδώ. Όμως, πρέπει να σας πω κάτι. Είναι αυτό που είπε ένας γέροντας, ο Μάξιμος, να είναι καλά στο Άγιο Όρος. Ήμασταν 3 παιδιά από την Ελληνική Λύση. Και μου λέει, να σου πω αγόρι μου, έχετε αντιληφθεί ότι είστε το μοναδικό κόμμα, δεν του άρεσε η λέξη και καλά έχει δίκιο, γιατί το κόμμα με ωμέγα είναι με ενοχλεί περισσότερο και τα κόμματα αυτά που ξέρετε οδήγησαν την Ελλάδα σε κόμμα με ωμέγα. Είστε το μοναδικό κόμμα, λέει, που ξεκινάει από το βορρά, από την περιφέρεια και πάει προς το κέντρο. Η Ελληνική Λύση δεν έχει καμία σχέση με κανένα τα υπόλοιπα κόμματα, ξέρετε γιατί? Γιατί ξεκινάμε από την περιφέρεια και πηγαίνουμε προς το κέντρο. Οι άλλοι ξεκινούν από το κέντρο και πάνε προς την περιφέρεια. Εμείς βάλαμε τις βάσεις στην περιφέρεια και πηγαίνουμε προς την Αθήνα για να δώσουμε το μήνυμα. Η Ελλάδα δεν είναι μόνο η Αθήνα. Η Ελλάδα είναι η περιφέρειά της, είναι η Μακεδονία της, είναι η Θράκη, είναι η Θεσσαλία της, είναι η Πελοπόννησος, η Κρήτη της. Είναι εκεί που είναι οι Έλληνες που μοχθούν και αγωνίζονται. Για να μπορούν να ταΐσουν 5 εκατομμύρια Αθηναίων ή 1,5 Θεσσαλονικαίων. Αυτό πρέπει να κάνει μια κυβέρνηση. Να κοιτάξει την περιφέρειά της. Να τη φτιάξει, να τα διατάξει για να μπορεί να ταΐσει το κέντρο της. Αυτή είναι η διαφορά του ελληνικού, αυτού κόμματος της Ελληνικής Λύσης. Είναι η πρώτη φορά στα ιστορικά που ξεκινάει κόμμα από την περιφέρεια και πηγαίνει προς την Αθήνα. Από το βορρά μέχρι τον νότο. Αυτό είναι ένα τραγούδι πρόσφατο. Γιατί υπήρχε προηγούμενο από τον νότο προς τον βορρά. Από την Κρήτη, του Βενιζέλου, με τα λάθη, και από την Πελοπόννησο, την Αρκαδία. Για πρώτη φορά λοιπόν, από τη Μακεδονία, από τη Μακεδονία του Αλέξανδρου, από τη Μακεδονία του Φιλίππου, από τη Μακεδονία των προγόνων μας, ξεκινάει η Ελληνική Λύση για να ξεπροβήσει τον τόπο, για να καθαρίσει, για να πάρει πίσω τα κλεμμένα, για να τους ζητήσουμε όλα αυτά που πήραν και να μπουν φυλακή, γιατί θα τους βάλουμε φυλακή. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ, αλλά αγωνιστείτε. Αγωνιστείτε, σηκωθείτε όλοι, φωνάξτε. Δεν είμαστε μια δημοκρατία, δεν είμαστε κουκουέ. Είμαστε Έλληνες. Τι είμαστε? Έλληνες! Είμαστε μόνο Έλληνες. Τι είμαστε? Μόνο Έλληνες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πορευτείτε με την Ελληνική Λύση για να μπορέσει η Ελλάδα να νικήσει. Σας ευχαριστώ.